Παραμονή του αγώνα εδώ πέρα, προετοιμασία πριν το μάτς. Έχουμε δηλώσεις. Ακριβές σκορ, παρακαλώ, ακούω. Είμαι από την αναγέννηση Παύλου. Πέτω συνήθως back και θα νικήσει το άθλημα. Σκορ. Το άθλημα θα νικήσει. Συνέχεια. Βάβδος Γαλάτης στα ακριβές σκορ 1-3. 2-2. Βάβδος Γαλάτης στα 2-1 παιδιά, 2-1. 2-1, όχι ρε, Γαλάτης θα είναι εκτός έδρας. 2-1 για Βάβδο. Οκ. Με σκύλιασμα από τους λίγους. Έτσι ναι.